Μέρα μας και μπορεί τα Χριστούγεννα να είναι η γιορτή της αγάπης, όμως φέτος μαθητές από δύο άκρες της Ελλάδας μας έδειξαν τι σημαίνει πραγματικά η έννοια της ενότητας. Μαθητές και μαθήτριες από το 3ο και 4ο Γυμνάσιο Σταυρούπολης Θεσσαλονίκης και το Γυμνάσιο Άνω Βιάνου Ηρακλείου Κρήτης συνεργάστηκαν για να δημιουργήσουν ένα χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Συγγνώμη, τραπέζι είπα. Το μυαλό μου στο φαγητό. Ένα χριστουγεννιάτικο τραγούδι. Το τι διαφορετικό έχει αυτό. Πάμε να δούμε το βίντεο και να καλημερίσουμε τους καλεσμένους μας. Ο έλατος στην νοηματική, παρακαλώ, και πάμε να πούμε τώρα την καλημέρα μας, αρχικά εδώ στην Θεσσαλονίκη, στη Σταυρούπολη, στον κύριο Απόστολο Γαρούφο, υποψήφιο διδάκτορα στο Δημοκρίτιο και τον διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Σίμου Κωνσταντίνο, αλλά και στην Κρήτη, στην διευθύντρια του σχολείου, την κυρία Κυριάκου Γεωργία, αλλά και στην φιλόλογο, την κυρία Ελεάνα Όρλιακλη. Καλή ημέρα σε όλους σας, και στη Θεσσαλονίκη και στην όμορφη Κρήτη. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, αρχικά θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς έγινε αυτή η σύνδεση, πώς τα βρήκατε αναμεταξύ σας. Να μιλήσω εγώ. Όποιος θέλει μιλάει. Ας μιλήσει η συναδέλφος από την Κρήτη. Μάλιστα. Καλημέρα και πάλι. Με τον Αποστόλη έχουμε γνωριστεί διαδικτυακά και αυτή τη στιγμή εργάζεται στο σχολείο που ήμουν εγώ την προηγούμενη χρονιά. Είναι η προηγούμενη μου οικογένεια, τώρα η οικογένειά μου είναι εδώ. Αποφασίσαμε λοιπόν στο πλαίσιο της αξιολόγησης εσωτερικής της σχολικής μονάδας, αλλά και στα εργαστήρια δεξιοτήτων που κάνω με την Α Γυμνασίου, να μελετήσουμε λιγάκι το θέμα της αναπηρίας και πώς το βλέπει η κοινωνία. Να μιλήσουμε για προσβασιμότητα, ισότητα, δικαιοσύνη πάνω απ' όλα. Και μια που πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, είπαμε να κάνουμε αυτό το τραγούδι στην νοηματική, έτσι ώστε να πετύχουμε τη συμπερίληψη και την προσβασιμότητα φυσικά. Κυρία Κυριάκου, πώς σας φάνηκε? Ο Αποστόλης... Παρακαλώ, πείτε μας. Ο Αποστόλης ήταν αυτός ο οποίος μας έφερε κοντά όμως παρόλα αυτά, με το να το κάνει πράξη. Κυρία Κυριάκου, πώς σας φάνηκε αυτή η πρωτοβουλία τη στιγμή που συμβαίνουν όλα αυτά και μέσα και έξω από τα σχολεία? Βλέπουμε κάτι τελείως διαφορετικό, βλέπουμε παιδιά να χαμογελάνε, να έχουν συναίσθηση και να βάζουν ψηλά τη συμπερίληψη. Εμείς ως εκπαιδευτική κοινότητα θέλαμε να στείλουμε το μήνυμα ότι το σχολείο δεν είναι μόνο
η βία, το bullying και όσα προβάλλονται στα ΜΜΕ, ότι υπάρχουν αφανείς ήρωες που είναι καθηγητές και παιδιά που προσπαθούν να δείξουν το όμορφο αυτό πρόσωπο του σχολείου, ότι μπορούν να γίνουν πολύ σημαντικές και ενέργειες για την προώθηση της συλλογικότητας, της συμπερίληψης, της συνεργασίας και της αγάπης. Αυτό ήταν ο στόχος μας, ότι να πάψουμε να βλέπουμε μόνο στα κανάλια την σκληρή πλευρά του σύγχρονου σχολείου, ότι υπάρχουν και πλευρές πολύ όμορφες που μπορούν να μας δώσουν σημαντικά μηνύματα σε όλους μας. Εμείς τουλάχιστον αυτό προσπαθούμε να αναδεικνύουμε μέσα από την εκπομπή, γιατί όποιος ανοίξει τον τηλεοπτικό του δέκτη μόνο άσχημες ειδήσεις θα δει, ή αν σκρολάρει στο ίντερνετ μόνο άσχημα γεγονότα θα διαβάσει. Κύριε Σίμου και κύριε Γαρούφο, για εσάς υπάρχει η εμπειρία. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάνατε κάτι τέτοιο. Η δεύτερη πώς ήτανε? Καταρχάς να σας πω καλημέρα, για να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την ευαισθησία που δείχνετε τόσο εσείς όσο και η εκπομπή σας σε τέτοια θέματα που πραγματικά δεν προβάλλονται όσο θα έπρεπε. Από την προηγούμενη εμπειρία μας, που ξαναμιλήσαμε την προηγούμενη φορά, να σας πω ότι πάλι ο κύριος υπεύθυνος αυτής της καινούριας κατάστασης είναι ο κύριος Γαρούφος. Ο οποίος... Γι' αυτό κάθεται από πίσω ήσυχος. Ναι, όχι κάθεται από πίσω γιατί δεν χωράμε και ίδιο πλάνο. Έχουμε την τύχη να τον έχουμε φέτος στο σχολείο μας. Ο κύριος Γαρούφος είναι υποψήφιος διδάκτορ του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Είναι υπεύθυνος για την επιμέλεια και το μοντάζ του βίντεο που είδατε. Ωστόσο, να συγχαρώ και την κυρία Ορλιακλή αλλά και την κυρία Φράγκου, οι οποίες και αυτές συνέβαλαν και βοήθησαν ώστε να γίνει αυτό που βλέπουμε. Η πρωτοβουλία αυτή ήταν κυρίως, όπως είπε και η συνάδελφος από την Κρήτη, να ευαισθητοποιήσουμε τους μαθητές, τόσο τους μαθητές όσο και την ευρύτερη κοινότητα, για τη σημασία της ενσωμάτωσης των ατόμων με αναπηρία, αλλά και να τονίσουμε το νόημα της νοηματικής, ότι πέρα από ένα μέσο επικοινωνίας, εδώ γίνεται και ένα σύμβολο ισότητας και αποδοχής. Επίσης, ένας στόχος που υλοποιήθηκε επίσης είναι ότι μπορούν τα σχολεία να συνεργαστούν από όποιο σημείο της Ελλάδος και αν βρίσκονται. Εύκολα, δύσκολα, με καλή διάθεση και θέληση, είδατε ότι συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά και πιστεύω ότι το αποτέλεσμα που βλέπουμε είναι τουλάχιστον συγκινητικό και τόσο ενθαρρυντικό, τόσο για τα παιδιά αυτά που έχουν κάποιο πρόβλημα, όσο και για την ευρύτερη κοινότητα. Έχετε απόλυτο δίκιο, το βλέπουμε κιόλας. Να σας πω τον κύριο Γαρούφο, ο οποίος αυτός είναι κύριος, είπαμε, υπεύθυνος, να σας πει και αυτός και ευχαριστώ και πάλι. Κύριε Γαρούφο, στο παιχνίδι βάλατε τα παιδιά αυτή τη φορά, δεν ήταν μόνο οι καθηγητές. Πώς το πήρανε? Κοιτάξτε, αυτά είναι τα κεντρικά πρόσωπα, οι πρωταγωνιστές μας, οι μαθητές μας και οι μαθήτριές μας. Από εδώ ξεκινάει η αλλαγή της κοινωνίας μας και το πήρανε πάρα πολύ ωραία, τους άρεσε, το αγάπησαν και μάλιστα μία μαθήτρια εξ αυτών ξεκίνησε να μαθαίνει κιόλας νοηματική, με την αλφαβήτα της, με τις λέξεις της. Είμαι πολύ χαρούμενος δηλαδή για αυτά τα παιδιά. Άρα λοιπόν ο στόχος ο πρώτος επετέχθη. Κυρία Ορλιακλή και κυρία Κυριάκου, πώς το πήραν τα δικά σας τα παιδιά? Έχουμε δει και αυτά τα backstage που είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει μέσα στο βίντεο. Τα παιδιά με πάρα πολύ χαρά ήθελαν να συμμετέχουν και έχουν ήδη δηλώσει την επιθυμία ποιο θα είναι το επόμενο τραγούδι μας. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και περιμένουμε να δούμε το επόμενό σας τραγούδι πραγματικά και να σας φιλοξενήσουμε ξανά σε αυτή την εκπομπή. Την καλημέρα μας από τη Θεσσαλονίκη, στη Σταυρούπολη και στην όμορφη Κρήτη. Και εμείς πάμε να δούμε ξανά τη Μάριαν, γιατί μαζί της έχει ένα νεαρό φοιτητή.